Γεια σας παιδιά, λοιπόν, καλώς ορίσατε σε άλλο ένα βίντεο. Το σημερινό βίντεο είναι λίγο διαφορετικό από τα άλλα. Θα σας δείξω την προπόνησή μου, όπως είδατε και στο intro. Απλά με ρο τρόπο και θα εξηγώ πάνω από την κάθε άσκηση τι ακριβώς κάνω και πόσα set. Και γενικά θα κάνω ένα voiceover μαζί με κάμερα όμως, διότι πιστεύω είναι πιο ενδιαφέρον. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε με το ζέσταμα. Αρχικά βάζω μουσική όπως βλέπετε, διότι workout χωρίς προπόνηση δεν παίζει. Ξεκινάμε περιστροφικές ασκήσεις για τους ώμους. Είναι η πρώτη άσκηση ο ζέσταμα που κάνω. Δεν μετράω επαναλήψεις. Κάνω απλά πάρα πολλές φορές το ίδιο πράγμα μέχρι να νιώσω ότι κάτι πάει να γίνει στους ώμους μου. Ξεκινάμε πολύ χαλαρά γενικά στις πρώτες ασκήσεις με το ζέσταμα και όσο πάμε ανεβαίνει η ένταση. Γενικά, ό,τι περιστροφική κίνηση κάνεις, δεν πάει χαμένη σίγουρα. Εδώ λίγο τους καρπούς ζεσταίνω, διότι θα κάνω και κάποια handstand και στο πλάν γενικά πρέπει να είναι ζεστές όλες οι αρθρώσεις. Και ο σβέρκος παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Αν δεν ζεσταθεί γενικά ο λαιμός, στο πρώτο set θα νιώσετε στάνταρ με ενόχληση. Εδώ κάποιες δυναμικές περιστροφές, πάλι για τους ώμους. Εδώ ζεσταίνω λίγο τους γλουτούς, διότι για να είσαι ευθεία στα skills, front lever, planche και back lever, οι γλουτοί σου παίζουν το μεγαλύτερο ρόλο. Οπότε και οι απαγωγούς, όπως είδαμε. Εδώ μια πολύ ωραία άσκηση ζεσταίνει την πίσω μοίρα του ώμου. Χρειάζεται λάστιχο για να την κάνεις. Η λαβή μπορεί να είναι είτε έτσι είτε γυρισμένη προς τα δω που σου έκανε στην αρχή. Εδώ κάνουμε dislocates. Προσοχή όμως να έχετε posterior pelvic tilt, δηλαδή να έχετε σφιχτούς του γλουτού σας και να μην κάνει μπανάνα η μέση σας. Και εδώ μια παρόμοια άσκηση με την προηγούμενη, πάλι για τον πίσω ώμο, πολύ δυνατή. Εδώ προχωράμε σε shrugs, πάλι για τις ομοπλάτες. Γενικά το upper body, οι ώμοι και οι αγκώνες πρέπει να είναι πάρα πολύ ζεστοί πριν από μια προπόνηση statics. Ζεσταίνουμε τις ομοπλάτες από όλες τις μοίρες πριν για το σπρώξιμο, τώρα για το τράβηγμα. Εδώ κάνω και εκτός από depression κάνω και retraction λίγο. Εδώ κάποιες περιστροφικές για τον κορμό. Και εδώ push-up πάλι shrugs, να πιάσουμε όλες τις γωνίες. Και λίγα push-up για να ζεσταθεί λίγο το στήθος. Λοιπόν, πάμε να δούμε πρώτο set. Πρώτο set έχουμε front lever, hold. Εδώ προσπαθώ να ανοίξω σε straddle, αλλά όπως βλέπετε πέφτω και πάω σε advanced act. Κρατάμε όχι όλη μας τη δύναμη, κρατάμε περίπου, αν ήταν να κρατήσουμε 14, κρατάμε τα 8. Δεύτερο set το ίδιο, απλά εδώ ανοίγω σε full και ξαναπέφτω σε tact. Και τρίτο set μπαίνουμε με ελάστικο, πλέον δεν έχω τόσες δυνάμεις, γι' αυτό μπαίνω με ελάστικο. Και θέλω να δω και λίγο πως είναι η προσομοίωση της άσκησης. Παίρνω το πιο ελαφρύ, το MOV, αφαιρεί λίγα κιλά. Και εδώ μπαίνουμε μια άσκηση για ζέσταμα πριν μπούμε για το set plans. Μπορεί να έχουμε κάνει το αρχικό ζέσταμα, όμως δεν φτάνει αυτό. Οι ώμοι πρέπει να ζεσταθούν κι άλλο, οπότε αυτή η άσκηση βοηθάει αρκετά. Εδώ μπαίνουμε πρώτο set straddle plans. Μπορώ και το κρατάω, βέβαια όχι και το καλύτερο form, αλλά πέφτω όπως βλέπετε και μπαίνω σε τα. Εδώ το άφησα το straddle, μπαίνω σε advanced tuck. Γενικά προσπαθώ την ομοπλάτη μου, την έχω προ traction, αλλά όπως βλέπετε πέφτει όσο χάνω τις δυνάμεις μου. Εδώ είπα να μπω στο πάτωμα.
Πάμε, πούμε, back lever, τρίτη άσκηση. Εδώ μπαίνω 2 set, δεν μπαίνω 3, διότι είμαι αρκετά κουρασμένος και οι ώμοι μου δεν με κρατάνε. Το back lever έχει γίνει unlocked, αλλά κάνω straddle όπως βλέπετε, θέλω να τελειοποιήσω την άσκηση. Το full πέφτω, ανοίγω πάλι σε straddle. Το κρατάω αρκετά, αλλά δεν είμαι αρκετά ευθεία. Εδώ μπαίνουμε handstand push-ups, 2 set και εδώ, επί 1, γιατί δεύτερο δεν βγαίνει. Εδώ δεν ξέρω πως βγήκε. Εδώ όπως βλέπετε θα πέσω, δεν θα μπορώ να το κρατήσω. Η ώμη μου είναι αρκετά κουρασμένη μετά το plunge. Εδώ πάμε να πούμε στην επόμενη άσκηση που είναι από τις αγαπημένες μου, είναι tuck plunge σε vest. Το vest θέλει αρκετή ευληγησία γενικά, όμως κοντεύω σιγά σιγά. Εδώ δεύτερο set. Γενικά εδώ κοιτάω την ποιότητα της άσκησης, διότι είμαι αρκετά κουρασμένος από τις προηγούμενες και όπως βλέπετε το πετυχαίνω. Εδώ προσπαθώ λίγο πιο ανοιχτά. Εντάξει, πολύ πιο δύσκολο από τα προηγούμενα. Τελευταία άσκηση είναι τα Dragon Flags, τα οποία πλέον τα κάνω με πολύ ευκολία, είναι για τον κορμό. Αν και είμαι κουρασμένος από τα front lever, βγαίνουν αρκετά clean. Εδώ το δεύτερο set. Πλέον δεν μπορώ να ανοίξω το τραπεζοειδή μου, οπότε βολεύουν πάρα πολύ και κάνω και καλό carry over στο front. Αφού τελειώσουμε τα statics, μπαίνουμε κάποια basics. Εδώ γενικά solar, δεν έχω κάτι συγκεκριμένο. Μπήκα 3 muscle up και κάποια dips σε straight bar. Εδώ κάποια pull ups. Και εδώ κάποια dips για να κάνουμε και λίγο το σπρόξιμο. Κάποια λυσιτάκια. Και εδώ ένα τελευταίο handstand. Ήθελα να δω πόσο ίσια είμαι. Και όπως μπορείτε να διακρίνετε, είμαι αρκετά ίσια. Δηλαδή οι πατούσες μου με τους γλουτούς και τους ώμους είναι σε μία ευθεία. Βέβαια θέλει ακόμη δουλειά, όμως σχεδόν το έχουμε τελειοποιήσει. Αυτή ήταν, παιδιά, η προπόνηση. Σύντομο βιντεάκι. Απλά ήθελα να σας δείξω πώς προπονώ τα statics μου. Αυτό το πρόγραμμα συγκεκριμένα το κάνω κάθε Δευτέρα και Παρασκευή και έχω δει πάρα πολύ progress, ειδικά στο plunge. Έχω ανοίξει σχεδόν σε straddle. Αυτά ήθελα να πω. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, πάτησε απλά ένα like. Αυτά τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.